από ό,τι φαίνεται, σε ένα βαθμό αυτά που ήταν νομίζω και τις πρώτες δύο μέρες, έχουν υποστεί μεγάλη ζημιά και το βέβαιο είναι ότι σε κάποιες από τις καλλιέργειες θα έχουμε επιπτώσεις στην επόμενη διετία-τριετία. Δηλαδή, αυτά τα πράγματα βέβαια δεν τα αποζημιούν δουλειά, όπως είναι το σημαντικό. Εμείς έχουμε μια σύσκεψη τελευταία εδώ με τους βουλευτές εκεί στην τοπική και να αρχίσουν πώς έχουν βγει για να δούμε αν υπάρχει δυνατότητα αποζημίωσης με άλλο τρόπο μέσω του ΤΖΕ, ας πούμε, κλπ. Αν και η συνήθεια τακτική είναι να υπάρχουν ευρύτερες περιοχές. Ναι, δεν προέκυπτε περί τακτικής, προέκυπτε περί κανονισμού. Ο κανονισμός το βλέπετε έτσι. Αυτό δεν θα μπορούσα να σας δώσω. Είναι η δεύτερη φορά μέσα σε περίπου 12 χρόνια που ακριβώς το ίδιο, έτσι θα έλεγα, με την ίδια μορφή και περίπου την ίδια ώρα είχε αλλαζόπτωση. Η πρώτη φορά που έγινε ήταν ένα ενεργειακό σύμβολο του 2001, στο ίδιο ακριβώς έτσι πλάνο. Ίσως ήταν λίγο πιο ο άξονας, ο κεντρικός, ας πούμε, τότε ίσως συνέπειται με το κεντρικό άξονα, τον οδικό άξονα που πάει προς αεροδρόμιο, αν έχει κινηθεί καθόλου. Αυτή τη φορά μετατοπίστηκε λίγο και βγήκε λίγο πιο, θα έλεγα, δυτικά, δηλαδή προς την Καβάλα. Αλλά πάλι έχει, ας πούμε, έτσι ένα κομμάτι που κατεβαίνει δηλαδή προς τα νότια, περιλαμβάνεται μεταξύ από το Λιβάδι Πέρνης, δηλαδή το αγρόκυμα της Μητροπηγής και φτάνει περίπου και στο Ερατινό, σε έναν βαθμό δηλαδή. Τα δέντρα είναι το πρόβλημα. Αυτά βέβαια δεν αποζημιώνονται, μόνο για τον παραγωγή θα αποζημιωθούν, δεν ξέρω τι από το τόσο πιστεύεις, ας πούμε. Δεν δρένετε και τα κτηνίδια. Είναι και τα κτηνίδια γιατί δεν συνέχεται αμέσως τώρα. Αυτό είναι ότι είναι εμφανιστικά. Στα κτηνίδια όντως υπάρχει μια ιδιαιτερότητα στη ζημιά που έχει προκληθεί. Βέβαια, οφείλω να πω ότι είμαστε υποχρεωμένοι να λειτουργούμε στα πλαίσια των κανονισμών που υπάρχουν. Ο κανονισμός καλύπτει ασφαλιστικά και αποζημιώνει, όπως είπατε, την επιμένη παραγωγή της κάθε χρονιάς. Είμαστε εδώ, ένας λόγος επίσκεψης είναι και αυτός, να δούμε αυτή την ιδιαιτερότητα. Εφόσον η πορεία των πραγμάτων επαληθεύσει και τις εκτιμήσεις των στελεχών του καταστήματος, ότι όντως θα υπάρξουν επιπτώσεις και στην επόμενη περίοδο, είναι κάτι που εξετάζεται και που αν κρυθεί ότι πρέπει να το αντιμετωπίσουμε ή αν εκτιμηθεί ότι στο μέλλον θα είναι συχνά επαναλαμβανόμενο ως εικόνα ζημιάς στη συγκεκριμένη καλλιέργεια. Είμαστε εδώ για να, οι καμισμένοι για να αλλάζουν, να προσαρμόζονται, να βελτιώνονται πάντοτε με κατεύθυνση και την κάλυψη των ζημιών στους παραγωγούς, αλλά και τον εξυγχρονισμό τους σύμφωνα με την καλλιεργική τεχνική και τις εικόνες που παρουσιάζεται από τα ζημιογόνα αίτια. Εγώ θα αλλάξουμε τον κανονισμό και θα το αντιμετωπίσουμε. Εγώ να σας πω, χαίρομαι ιδιαίτερα και για αυτά που λέτε και για το ότι ο ίδιος είπα την αλήθεια μια σοβαρή κατάσταση της εκμετάλλευσης του βιτεμικού πεδίου που υπάρχει εδώ στην περιοχή. Γιατί ο Δήμος είναι ο πρώτος Δήμος που έχει μισθώσει το θερμικό πεδίο μετά από δημόσιο διεθνή διαδρομή. Το θερμικό πεδίο είναι δεδομένο και τα δεσμεύει πλέον στο ΜΑΤΟ. Ήδη είμαστε στη φάση υπογραφή σύμβαση με τον ανάλογο προκειμένου να δώσουμε στα πρώτα 1.000 στρώματα θερμική ενέργεια, είναι σημαντικό για την στα πλαίσια μια αγροτική τηλεθέρμανση πιλωτικού προγράμματο. Θα δώσουμε σε όσου μπορούμε από μόνο δύο γεωκρήσει παραγωγικέ και μία εισποίηση που θα πάρει μέσα από προϊόντα τα εξάγεται από τι άλλε δύο. Έχουμε όμω ήδη δρομολογήσει 19 λιτροπαραγωγικέ, οι οποίε στη δεύτερη απόρριψη πάλι θα δώσουν βοήθεια και θα επεκτείνουν αυτό το εγχείρημα. Δηλαδή, νομίζουμε ότι και εδώ εμεί λογικά χρειαζόμαστε υποστήριξη τεχνική από του γεωπόνου κλπ. Νομίζω ότι θα δούμε μια σχέση να μπορέσουμε να ξεκινήσουμε αυτή την προσπάθεια σε όσο γίνεται καλύτερο περιβάλλον για του αγρότε. Είμαι βέβαιος ότι στο μέλλον, επειδή εδώ υπάρχει ένα τεράστιο αγροτικό έγκλημα τη δεκαετία του 60 από τον πρώτο Κωνσταντινούπολη, και ήταν σημαντικό γιατί
σε μια δύσκολη περίοδο δαπανήθηκαν δεκάδες εκατομμύρια. Έγινε όμως ένα πολύ ωραίο έργο, το οποίο απολύτως μηχανικά χωρίς ιδιαίτερα χωρίς λειτουργικό κόστος μεταφέρει το νερό, και υδραυλικά το τοποθετεί σε ένα κάμπο 250 χιλιάδων στρεμμάτων. Ένα τμήμα του που δεν είχε ολοκληρωθεί τώρα το εντάξαμε από τον Παλτατής, δηλαδή έχουμε εργολάβει και σε αυτό, με 14 εκατομμύρια, ολοκληρώνει η άδεια στα 27.000 στρεμμάτων που έχουν απομείνει από αυτό το κάμπο και τολμώ να πω ότι είμαστε η μοναδική περιοχή στην Ελλάδα που έχει ολοκληρωμένες υποδομές άρδευσης σε όλο το βατό τέλος πάντων πεδίο, το επίπεδο της περιάδος κλπ. Συμπληρώνοντας εδώ και 70 χρόνια. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Και θα σας πω ιστορικά ότι η περιοχή αυτή του 1956 είχε την τύχη, εν πάση περιπτώσει, να επιλεγεί για να γίνει ένα κοινοτικό ιδιωτικό πείραμα. Το πείραμα της κοινοτικής ανάπτυξης. Εδώ λοιπόν έστειλε ο ΙΕ τότε τον επιτετραμένο σύμβουλο και πρώην του Ζενίκη της ΙΑΒΑ, τον Βάντερ Πλάς, τον Ολλανδό Βάντερ Πλάς, ο οποίος ήρθε από τύπου στην κατάσταση, έχει αφήσει ένα ιστορικό αρχείο το οποίο έχουμε δώσει μέσα από την δυνατότητα που είχε δίνει για αυτό που μπορεί και αν να πάει στο πτώση, σας το δώσω, να το έχετε, θα δείτε ότι όντως αυτός ο άνθρωπος στην προσπάθεια της κοινωνικής ανάπτυξης του 1956, αυτά που λέει, ακόμα εμείς δεν τα έχουμε ολοκληρώσει. Φανταστείτε μετά είχαμε ολοκληρώσει το 1956 το 60, ας πούμε. Έτσι. Βέβαια, με το πρίσμα της τότε εποχής, κάποια πράγματα έχουν προβοποιηθεί ως προς τη μηχανική καλλιέργεια και τα λοιπά. Όλα αυτά, αυτός τα προέβλεπε τότε που δεν υπήρχαν τις ουσιαστικά διάφορα. Και οι προτάσεις αυτές, τέλος πάντων, σε ένα βαθμό ελοποιηθήκαν. Ένα μεγάλο έργο που δίνουν το 60 τότε από τον Καραμαλή. Αυτό το έργο μάλιστα μας το χρεώνανε για πολλά χρόνια, ίσως και όχι άδικα. Όταν αντιδικούσαμε μεγάλα έργα στις διάφορες παρεμβάσεις στα Υπουργεία κτλ., όταν είπε ότι δηλαδή να μοιραστεί και τα, μας πέραν μια μέρα. Ζητάτε. Εσείς κάνατε το έργο τότε αυτό, ας πούμε, που η υπόλοιπη Ελλάδα δεν είχε να φάει. Εδώ τα πανηθήκαμε σε εκατομμύρια. Και δεν είχαν άδικο εν μέρη. Έτσι, γιατί σαν υποδομές δηλαδή στην αγροτική οικονομία ήταν πολύ σημαντικός. Πάντως, εντάξει, οι δομήνες θα υπάρχουν πάντοτε. Νομίζω ότι γίνεται αντιληπτό ότι δεν παίζει κανείς πλέον με αυτά τα πράγματα όσον αφορά δηλαδή την οδοσφία των πρώτων και αγρότες ίδια. Δεν ζητούν δηλαδή κάτι το παραπάνω ή το κάτι πλέον ή το κάτι χαριστικά. Οι άνθρωποι θέλουν να αποζημιωθεί ίσως για στο βαθμό. Εγώ, ας πούμε, δεν έχω ιδιαίτερη υπαρκή σχέση με τα αγροτικά, ενώ επιστημονικά, αλλά τις πρώτες μέρες που πήγαμε και είδαμε, ας πούμε, αυτά που είδαμε τουλάχιστον ήταν σε ολική καταστροφή. Δεν υπήρχε να πεις κάτι για πάνω. Τώρα που πήγε πέρα, το ζητούμενο δεν είναι νομίζω το 100%. Το ζητούμενο είναι ποια είναι η αναμενόμενη παραγωγή για την οποία θα πρέπει να αποζημιωθεί. Εκεί νομίζω είναι ένα ζήτημα του οποίου. Εγώ θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι το υποκατάστημα εδώ με τα στελέχη του και με τους αδέρφους γεωπόνους κάνει το καλύτερο δυνατό, προκειμένου και έγκαιρα και δίκαια να προσεγγίσει την εικόνα που προξενήθηκε. Και σε αυτό το στόχο πάντα είναι η μοναδική κατεύθυνση και στόχος όλων των υπηρεσιών μας, όλων των υποκαταστημάτων, όλων των στελεχών μας. Θέλω να σας διαβεβαιώσω και έχω πλέον και προσωπική μαζί με τη Διευθύντρια Ασφάλισης άποψη για το ότι αντιμετωπίζεται σωστά η ζημιές και σε επίπεδο επαναλαμβάνω προσέγγισης και σε επίπεδο έγκυρης αντιμετώπισης. Θα πάνε όλα καλά. Πρέπει και εσείς να περνάτε το μήνυμα ότι ο ΕΛΓΑ είναι θεσμικά και ουσιαστικά ο οργανισμός των αγροτών. Είναι αυτοχρηματοδοτούμενος πλέον δυστυχώς οργανισμός. Η χώρα περνάει την κρίση που και εσείς γνωρίζετε που ταλανίζει την αυτοδιοίκηση. Η ίδια κρίση μαστίζει όλους τους φορείς του δημοσίου. Αλλά ο ΕΛΓΑ για τους αγρότες μας αξίζει και να στηριχθεί από την πολιτική και το κράτος και χρηματοδοτικά, αλλά και από τους αγρότες να στηριχθεί κοινωνικά και φυσικά χρηματοδοτικά. Γιατί σας επαναλαμβάνω και οι ίδιοι το ξέρουν πολύ καλά ότι ουσιαστικά είναι ο οργανισμός δικός τους. Έτσι πρέπει να το νιώθουν
Έτσι πρέπει να απαιτούν τα δικαιώματά τους όποτε ο Θεός τους πλήττει με θεομηνίες και να μην αισθάνονται καθόλου δύσκολα στο να απαιτούν το δίκαιο. Καθόλου δύσκολα απέναντι και στα στελέχη μας εδώ και στη διοίκηση. Δεν υπάρχει καμία. Εγώ νομίζω. Είμαστε υποχρεωμένοι, σας λέω και να το κλείσω εδώ, ότι με απόλυτο σεβασμό μέχρι και το τελευταίο ευρώ των οικονομικών περιθωρίων του ΕΛΓΑ προσπαθούμε να αποδίδουμε το δίκαιο και να αποζημιώνουμε με βάση τον δανεισμό μας τις ζημιές που προξενούμε. Με απόλυτο σεβασμό μέχρι και το τελευταίο ευρώ όμως. Και πρέπει και οι αγρότες μεταξύ τους να επιζητούν τη δικαιοσύνη. Σε αυτόν τον βαθμό νομίζω ότι και οι αγρότες αυτό που τους κάνουν ακριβώς, να σας πω και το ξέρετε καλύτερα στο κουμάνα, ότι κατά το παρελθόν υπήρξαμε σε διάφορες περιοχές διάφορες παρεμβάσεις ή επάσης λειτουργίες που δεν ήταν ούτε στο πνεύμα, ούτε στη διαδικασία. Και στο τέλος υπήρχαν επάσης και στελέχη του ΕΛΓΑ που λέγανε, κοιτάξτε, είτε, εμάς μας είπαν ότι μπορούμε να δώσουμε αυτά τα λεφτά. Επομένως, ας πούμε, όσο και να σε βάλουμε ή να μην σε βάλουμε, αυτά θα πάρετε, δηλαδή υπήρξαν και τέτοια ζητήματα. Αυτά κουνήσαν την εμπιστοσύνη, όπως καταλαβαίνετε, δεν είναι κάτι του απειρόβλητο ή το αυτονόητο. Όταν λοιπόν κρονίζεται, το να την θεραπεύσεις μετά χρειάζεται μακροχρόνια βέβαια προσπάθεια και διαφάνεια κτλ. Εγώ νομίζω ότι είμαστε σε αυτή τη φάση, δεν με αντιλαμβάνει κανείς. Και νομίζω ότι οι ίδιοι άνθρωποι έχουν αντιληφθεί ακριβώς το μέγεθος σήμερα της σχέσης που πρέπει να υπάρχει, της ειλικρίνειας δηλαδή, διότι δεν κερδίζει κανείς την πολιτική. Και όπως είπατε, επειδή είναι ακριβώς και αυτό που μαγειωτούμε, από αυτά που ήδη βάζουν σε όλη την Ελλάδα, κάποια στιγμή εκεί που υπάρχει πρόβλημα θα πάνε να αποδοθώ, κάποια στιγμή θα υπάρχει άλλη περιοχή που θα πληγεί έτσι με τη διομηνία, δεν γίνεται. Άρα λοιπόν νομίζω ότι πρέπει στο βαθμό που λέτε πολύ σωστά και με απόλυτο σεβασμό να διαχειρίζονται αυτά τα πράγματα. Εγώ νομίζω ότι κανένας δεν θα αισθανθεί αδικημένος, ιδιαίτερα όταν υπάρχει από τα στελέχη, πιστεύω, η προσέγγιση και μάλιστα να το πω έτσι, ακόμα και στην διαδικασία, νομίζω ότι μπορεί να προσεγγίσουμε ακριβώς το οικονομικό μέγεθος όπως πάει η αγορά. Όταν αυτό συμβεί μία, δύο, τρεις φορές, νομίζω, σε όπου δηλαδή συμβεί, αυταπόδεικτα δείχνει και την αξιοπιστία του συστήματος και όλου του εγχειρήματος και της λειτουργίας του. Δεν μπαίνει ζήτημα. Εγώ νομίζω εδώ είναι ένα παράδειγμα τέτοιας περίπτωσης. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σε μέγιστο βαθμό, ας πούμε, μία προσπάθεια μια επιφυλακτικότητα του κόσμου, ο κόσμος είναι ειλικρινής και θέλω να πιστεύω ότι έχουν εμπιστοσύνη και θα ακριβούν σωστά. Δεν έχουν κανένα λόγο. Και ο ΕΛΓΑ με ειλικρίνη απευθύνεται πλέον στους ανθρώπους, στους αγρότες του, που ουσιαστικά είναι οι μέτοχοι του συστήματος, αλλά σας λέω τώρα με την ευκαιρία της επίσκεψης ότι δυστυχώς διάγουν μια ιδιαίτερα δύσκολη χρονιά. Σε επίπεδο ζημιών, τα ακούτε, τα αναφέρετε πιστεύω, έχουν συμβεί εκτεταμένες ζημιές με εμφανωτές βασικά χαλαζοπτώσεις, αλλά και από άλλα αίτια. Ελπίζω να κυλήσει ο Αύγουστος και ο Σεπτέμβριος, χωρίς φαινόμενα σαν αυτά του Μαΐου και του Ιουνίου, και να κλείσει πιο λιγότερο τα πανηρά η φετινή ασφαλιστική περίοδος και η καλλιτική περίοδος. Ναι, νομίζω ότι δεν νομίζω ότι από εδώ και πέρα εγώ, αξιοστικά μας στην περιοχή, δεν νομίζω ότι τα έχουμε άλλα τελευταία. Δεν ξέρω εδώ τα στελέχη θέλουν κάτι να πούν. Να πάτε να μας επιτρέψεις γιατί πρέπει να πάμε προς την άλλη κατεύθυνση. Εγώ να σας ευχαριστήσω από καρδιάς που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε που μας περιμένατε. Καθυστερήσαμε γιατί έπρεπε να περπατήσουμε πρώτα όλες τις καλλιέργειες, τουλάχιστον κάποια τμήματα από κάθε καλλιέργεια, για να έχουμε άποψη και μετά να σας δούμε και πρέπει να συνεχίσουμε. Να έχετε την ευλογία και την προτίμηση πάντα που έδειξε η πολιτεία την δεκαετία του 50 επιλέγοντάς σας για ένα έργο οικοδομής που μέχρι σήμερα λειτουργεί με μηδέν κόστος. Και η Βία Εγκρατείας στον Ιωσή. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε πάντα καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ, κυρία.